Σχεδόν 27 χρόνια μετά την τελευταία παραλαβή νέας φρεγάτας, το πολεμικό ναυτικό γυρίζει σελίδα. Σήμερα 5η 18 Δεκεμβρίου 2025, στη Λοριάν της Γαλλίας, γράφτηκε μια νέα σελίδα με την τελετή ονοματοδοσίας και ύψος της ελληνικής σημαίας στην πρώτη φρεγάτα FDIHN Bellara F601 Κίμων, την πρώτη σύγχρονη μονάδα του τύπου που εντάσσεται στο στόλο. Η χρονική σύγκριση είναι ενδεικτική της αλλαγής εποχής. Πριν από 26 χρόνια και 11 μήνες, το πολεμικό ναυτικό ύψωσε τη σημαία στη φρεγάτα Σαλαμής, κλάσης Μέκο 200. 26 χρόνια και 11 μήνες μετά, παραλαμβάνει την πρώτη FDIHN Κίμων, γνωστή και ως Bellara. Πρόκειται για ένα πλοίο που αποτελούσε εξ αρχής στόχο απόκτηση για το στόλο και το γεν, όπως σας ενημέρωνα από την αρχή, τον MSHD, με το πολεμικό ναυτικό μάλιστα να έχει δώσει παρουσία και στην κοπή ελάσματος της πρώτης γαλλικής FDI. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Δένδιας βρέθηκε στη Γαλλία και συγκεκριμένα στη Λοριάν, συνοδευόμενος από τον Υφυπουργό Εθνικής Άμυνας Θανάση Δαβάκη, τον Αρχηγό ΓΕΘΑ και τον Αρχηγό ΓΕΝ, προκειμένου να παραστούν στην τελετή ονοματοδοσίας και ύψος της ελληνικής σημαίας στη φρεγάτα Κίμων. Η αγορά των φρεγατών FDI, πλέον κλάσης Κίμων, περιγράφεται ως μία από τις πιο σημαντικές προσθήκες στο στόλο του πολεμικού ναυτικού. Μετά από χρόνια απραξίας, συνιστά την πρώτη ανανέωση στις κύριες μονάδες επιφανείας, επιτρέποντας πλέον σε κάποιες από τις γερασμένες φρεγάτες κλάσης Έλλη να αποσυρθούν. Το πρόγραμμα FTI, που στη συνέχεια ταυτίστηκε με τις FDI, ξεκίνησε πριν από περίπου 10 χρόνια, από την ανάγκη του γαλλικού πολεμικού ναυτικού για έναν αριθμό φρεγατών μεσαίου μεγέθους. Ο στόχος ήταν η απόδοση 5 φρεγατών που θα συμπλήρωναν τα αντιτορπιλικά Horizon και τις μεγαλύτερες φρεγάτες FREM. Η ελληνική αγορά δεν έγινε άμεσα. Οι συνομιλίες με τη γαλλική πλευρά πηγαίνουν πίσω 4 χρόνια, στο 2019, χωρίς να υπολογίζεται το ότι η Ελλάδα είχε φτάσει κοντά και στην αγορά φρεγατών FREM από τη Γαλλία. Για τις FDIHN δεν πραγματοποιήθηκε ακριβώς τυπικός διαγωνισμός με κατάθεση ολοκληρωμένων προσφορών, αλλά μια διαδικασία που περιγράφεται ως ανταγωνιστικός διάλογος. Σε αυτόν μαζί με τις FDI συμμετείχαν η MMC HF2 από τη Lockheed Martin, η Sigma 11515 από την Damen, η F110 από την Avantia και η FREM GP από τη Fincantieri, αλλά και η H140 από την Babcock και η MECO Α200 από την TKMS. Τελικά νικήτρια αναδείχθηκε η γαλλική Naval Group με τις FDIHN και η συμφωνία ολοκληρώθηκε στις 24 Τρίτου 2022 με την υπογραφή των συμβάσεων. Η ενίσχυση της μαχητικής διαμόρφωσης των φρεγατών θεωρήθηκε εξαιρετικής σημασίας για το πολεμικό ναυτικό. Προχώρησε σε αλλαγές στη μέχρι πρόσφατα εξαιρετικά αδύναμη διαμόρφωση των γαλλικών, μετατρέποντας τις φρεγάτες σε γενικού ρόλου με αυξημένες δυνατότητες αεράμινας περιοχής. Σε αυτό το πλαίσιο, οι ελληνικές FDI μπορούν να εξοπλιστούν με έως 32 τεραπορικούς πυράβλους μακράς εμβέλειας Aster 30 Block 1 και αργότερα με τους 1NT με αυξημένες αντιβαλιστικές ικανότητες. Διαθέτουν ραντάρ σταθερών διατάξεων AESA Seafire και σύστημα εγγύης αεράμινας RAM MK49. Παράλληλα, η FDI είναι εξοπλισμένη και για ανθυποβρυχιακές επιχειρήσεις με σόναρ μεταβλητού βάθους κάπτας 4C και σόναρ τρόπιδας Kingclip MK2. Η χρήση των ελικοπτέρων MH60R μαζί με τορπίλες MU90 και αντίμετρα τορπιλών συμπληρώνει το πακέτο για αποστολές ASW. Ο οπλισμός ολοκληρώνεται από το ναυτικό πυροβόλο 76 χιλιοστών Super Rapido και 2 τηλεχειριζόμενα πυροβόλα Lionfish 20 χιλιοστών με κάλυψη 360 μοιρών. Αρχικά είχε αποφασιστεί τα πλοία να μην έρθουν εξ αρχής με όλον τους τον εξοπλισμό. Για λόγους ταχύτερων παραδόσεων, τα πρώτα 2 πλοία της κλάσης θα ήταν γαλλικής διαμόρφωσης, δηλαδή Standard 1, από τα οποία θα έλειπαν τα 16 από τα 32 κελιά εκτόξευσης Aster 30 και το σύστημα RAM. Ωστόσο αυτό άλλαξε, καθώς η Naval Group αποφάσισε να παραδώσει το πρώτο πλοίο με τα 32 κάνιστρα πιθανότητα πλήρως έτοιμα, με το RAM και το πυροβόλο Super Rapido έτοιμο. Σύστημα που μάλλον θα εγκατασταθεί σε δεύτερο χρόνο παραμένει το ECM. Το Radar Seafire είναι ο κύριος αισθητήρας των FDI. Αναλαμβάνει τόσο την έρευνα στόχων σε επιφάνεια και αέρα, όσο και την εμπλοκή με αυτούς. Το σημαντικότερο όπλο αεράμινας είναι η Aster 30, με πρωτόγνωρο για το στόλο μέγιστο βεληνικές 120 χιλιόμετρων και ταβάνι εμπλοκής 20 χιλιόμετρων, ενώ για την καθοδήγησή τους λαμβάνουν δεδομένα τόσο από το πλοίο όσο και από τον δικό τους ερευνητή ραντάρ. Επιπλέον σημειώνεται ότι στην έκδοση Block 1 οι FDI αποκτούν και μερικώς αντιβαλιστικές ικανότητες, καθώς ο πύραυλος αναφέρεται ότι μπορεί να καταρρίπτει βαλιστικούς πυράβλους μικρού βεληνικούς SRBM, κάτι που αναμένεται να ενισχυθεί περαιτέρω με την έκδοση Block 1NT. Στον αντιπλοϊκό ρόλο, οι MM40 Exocet Block 3 αποτελούν την τελευταία και πιο φωνική έκδοση των γνωστών αντιπλοϊκών της MBDA, με νέο ερευνητή RF στην έκδοση 3C και όπως εκτιμάται καλύτερες επιδόσεις σε περιβάλλον παρεμβολών.
Η εμβέλειά τους αναφέρεται ότι μάλλον ξεπερνά τα 200 χιλιόμετρα, με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει για οποιονδήποτε στόλο τους αντιμετωπίσει. Με την αγορά των φρεγατών κλάσης Κίμον, το πολεμικό ναυτικό πραγματοποιεί τεχνολογικό άλμα περίπου 2 δεκαετιών, αποκτώντας 4 φρεγάτες με δυνατότητες αεράμινας περιοχής αλλά και κρούσης σε εμβέλειες περίπου 1.500 χιλιόμετρων. Στο πλαίσιο αυτό, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Δένδιας συμμετείχε την Τετάρτη 17 Σεπτεμβρίου στη συνεδρίαση του ΚΙΣΕΑ υπό τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη και μετά το τέλος της αναφέρθηκε και στην 4η φρεγάτα FDI Θεμιστοκλής και στο πρόγραμμα, λέγοντας ότι το πρόγραμμα αυτό αλλάζει από Μπελαρά Standard 2 σε Μπελαρά Standard 2++ με 1 συν 10 αυξημένες δυνατότητες. Μεταξύ αυτών, όπως ανέφερε, είναι η βαλιστική πύραυλη στο πλαίσιο του νέου προγράμματος ELSA, το οποίο βρίσκεται σε στάδιο δημιουργίας, και αργότερα εξήγησε ότι οι επιλογές αυτές αφορούν είτε τους έτοιμους προς χρήση πυράβλους Cruise Scalp Naval, είτε τους νέους ELSA όταν αυτοί υπάρξουν. Στο ίδιο πλαίσιο ανακοινώθηκε ότι και οι προηγούμενες 3 φρεγάτες θα φτάσουν στο επίπεδο αυτό. Διευκρινίζεται ότι στο Standard 2++ οι φρεγάτες αναμένεται να εξοπλιστούν με 8 VLS Α70, με κόστος αντίστοιχων Α50 σε θέσεις, ώστε να καταστεί δυνατή η βολή πυράβλων Cruise. Παράλληλα, διατυπώνεται ως πιθανή εξέλιξη ότι πιθανότητα θα πιστοποιηθεί στο κάνιστρο Aster 30 για να μην απολεστεί σημαντικός αριθμός πυράβλων αεράμινας, ενώ η Naval Group φέρεται να παραμένει αισιόδοξη για πιστοποίηση του CAMI-R στα κάνιστρα Α50 και ίσως και Α70, πιθανότατα σε διαμόρφωση multi-pack. Το όνομα Κίμον προέρχεται από τον Κίμωνα, μία από τις σημαντικότερες στρατιωτικές μορφές της κλασικής Αθήνας και κορυφαίο ναύαρχο στρατηγό του 5ου αιώνα π.Χ., γιο του Μιλτιάδη. Ο Κίμον συνδέθηκε άμεσα με την εδραίωση της Αθηναϊκής ναυτικής ισχύως μετά τους Περσικούς πολέμους και με μεγάλες επιχειρήσεις του ελληνικού στόλου σε ολόκληρη την Ανατολική Μεσόγειο. Η πιο εμβληματική του νίκη ήταν εκείνη στον ευρυμέδοντα ποταμό στη Μικρά Ασία, όπου ο Αθηναϊκός στόλος και ο στρατός κατανίκησαν τις περσικές δυνάμεις σε ξηρά και θάλασσα. Ωστόσο, η τελευταία εκστρατεία του Κίμωνα πραγματοποιήθηκε στην Κύπρο, όπου η Αθήνα επεδίωξε να πλήξει αποφασιστικά την περσική παρουσία στην Ανατολική Μεσόγειο και να ελέγξει κρίσιμες θαλάσσιες οδούς. Ο Κίμον πέθανε κατά τη διάρκεια της εκστρατείας στην Κύπρο, το Κίτιον, δηλαδή τη σημερινή Λάρνακα, γύρω στο 451 με 450 π.Χ. Σύμφωνα με τις ιστορικές πηγές, πριν τον θάνατό του, είχε ζητήσει να αποκρυβεί το γεγονός, ώστε να μην πληγεί το ηθικό των ελληνικών δυνάμεων. Παρά την απώλειά του, ο Αθηναϊκός στόλος κατανίκησε τους Πέρσες, επιβεβαιώνοντας στρατηγική σημασία της Κύπρου και τον έλεγχο της Ανατολικής Μεσογείου. Η επιλογή του ονόματος λοιπόν για την πρώτη FDI-HN του πολεμικού ναυτικού αποκτά έτσι πολλαπλό συμβολισμό. Παραπέμπει σε έναν ηγέτη που ταύτισε το όνομά του με την ναυτική ισχύ της επιχειρήσης μακριά από τις βάσεις και τη γεωστρατηγική σημασία της Κύπρου. Σε μια εποχή που το Αιγαίο και η Ανατολική Μεσόγειος βρίσκονται στο επίκεντρο των εξελίξεων, η φρεγάτα Κίμον συνδέει ιστορικά το παρελθόν με το σύγχρονο ρόλο του ελληνικού στόλου. Με τη σημερινή ύψος της ελληνικής σημαίας στην FDI-HN Κίμον στη Λοριάν, το πολεμικό ναυτικό σηματοδοτεί πρακτικά την έναρξη μιας νέας γενιάς κύριων μονάδων επιφανείας με έμφαση στην αεράμινα περιοχής, την ανθυποβρυχιακή ισχύ και την τεχνολογική αναβάθμιση του στόλου. Πείτε μας τη γνώμη σας και μην ξεχάσετε να κοινοποιήσετε την είδηση στους φίλους σας. Διαβάστε τελευταίες εξελίξεις στο site μας nemeshd.gr.